Χαίρετε. Σήμερα θα δείξουμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε αντικείμενα μακρύτερα από όσα μπορεί να δουλέψει ο μικρός μας τόρνος. Φυσικά θα ενώσουμε δύο κομμάτια. Όμως, επειδή σόκορο με σόκορο δεν θα πιάσει η κόλλα, θα πρέπει να φτιάξουμε μία αρσενική καβίλια στο ένα και μία θηλυκή τρύπα στο άλλο για να το κολλήσουμε. Πάμε όμως να δούμε πώς θα γίνει αυτό. Πρώτα απ' όλα θα σημαδέψουμε τα κέντρα μας, όπως πάντα. Τώρα θα σφίξουμε το κομμάτι μας κέντρο με κέντρο. Τσεκάρουμε ότι δεν βρίσκει και με το roughing gouge θα το ξεχονδρίσουμε. Τώρα αφού το ξεχονδρίσαμε, στο συγκεκριμένο κομμάτι θα κάνω την τρύπα για το θηλυκό. Αλλά επειδή σίγουρα δεν θα γίνει με σούπερ ακρίβεια η τρύπα και μπορεί να φαίνεται λίγο η ένωση, θα το κλέψουμε λίγο. Και εδώ θα κάνουμε ένα μικρό στρογγύλεμα. Έτσι ώστε όταν έρθει να ενωθεί το από κάτω κομμάτι, να μην μας φαίνεται η διαφορά. Πρώτα όμως θα του δώσουμε ένα σχήμα με το σκιού. Θα το κάνω λίγο κονικό και θα κοιτάω το σκιού να μην βρίσκει από τη μέση της κόψης του και πάνω. Κουμπάω. Πόδι. Πάμε. Τώρα πάμε να κάνουμε το βαθούλωμα. Λοιπόν, με το σκιού κάθετα θα ορίσω το μήκος μου. Τώρα, με το σκιού έτσι θα του δώσω καμπυλότητα. Αν θέλω να κάνω πολύ απότομη γωνία, χρησιμοποιώ τη μύτη του. Λίγο γυαλοχαρτάρισμα και είμαστε έτοιμοι για το δείγμα. Υπόψη το κατοστάρι γυαλόχαρτο παίρνει αρκετό υλικό, που σημαίνει ότι μου αλλάζει και το σχήμα αρκετά. Όπως βλέπετε, τώρα που ο τόρνος είναι πολύ μικρός, αν εδώ το είχα πιασμένο από το τσόκ και εδώ έβαζα τρυπάνι κτλ, με τίποτα δεν μου φτάνει. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα κάνουμε εδώ μια ωραία τρυπούλα. Πρώτα θα το βγάλω από τον τόρνο. Στη μία πλευρά θα βάλω το τσόκ των τρυπανιών, το λεγόμενο Jacobs. Και τώρα, επειδή αυτή η πόντα, όπως θα την πιέσω, μπορεί να μου σκίσει το ξύλο, θα την αλλάξω και θα βάλω αυτήν, που και να πάει βαθιά θα σταματήσει κάπου εδώ. Εδώ έχω βάλει ένα μεντεσέδο τρύπανο και μία ταινία για να ορίσω το βάθος της τρύπας. Και τώρα η λογική είναι η εξής. Θα χρησιμοποιήσω το ένα κέντρο με το άλλο κέντρο για να βγει σωστά. Το ένα κέντρο θα το πιέζει κουκουβάγια επάνω σε αυτό το κέντρο του κοπτικού. Πάμε να δούμε. Το τοποθετώ εδώ. Σφίγγω. Και τώρα θα το κρατάω με το ένα χέρι και με το άλλο θα σπρώχνω την κουκουβάγια προς τα μέσα. Όπως βλέπετε δεν είναι και σούπερ ίσια. Γι' αυτό εδώ το καμπύλο τμήμα θα μας κρύβει την ένωση με το αρσενικό. Πάμε να δούμε τώρα πώς θα κάνουμε το αρσενικό.
Αν τα ξύλα που θα ενώσουμε είναι από το ίδιο κομμάτι, καλό είναι να σημειώσουμε και πώς πάνε τα νερά για να τα ματσάρουμε μετά. Τώρα δεν μας νοιάζει γιατί εδώ είναι δείγμα. Πάμε. Ξεχόντρευμα και στο άλλο κομμάτι. Τώρα με το παχύμετρο θα σημειώσουμε το βάθος και θα το μεταφέρουμε εδώ. Και θα το κάνω και λίγο μικρότερο. Και επίσης με το παχύμετρο θα μετρήσω το μέγεθος του κοπτικού μου. Θα ξεκινήσω από την άκρη, έτσι ώστε μόλις βρω τη σωστή διάμετρο που μου κάνει ωραίο ματσάρισμα με το θηλυκό, να κάνω και το υπόλοιπο. Μην ξεκινήσω από εδώ και μετά δεν μπορώ να το διορθώσω. Το πάω σιγά σιγά. Τσεκάρω συχνά που βρίσκομαι. Το κέντρο το έχω έτσι κι αλλιώς. Θέλω ακόμα. Εδώ όπως βλέπετε το σφήνωσα και μου άφησε ένα μικρό σημάδι. Άρα θα το κατεβάσω περίπου μέχρι εδώ. Χοντρικά. Και τώρα με το σκιού μπορώ να το φέρω λίγο ακόμα. Το κατοστάρι γυαλόχαρτο κόβει πολύ, οπότε μπορεί με το γυαλόχαρτο να χάσω το μέγεθός μου. Οπότε θέλει και αυτό λαου. Για να δούμε τι κάναμε. Βλέπουμε ότι ακόμα μπαίνει μεν, αλλά θέλει δουλειά. Θέλουμε να μπαίνει σφιχτά, αλλά όχι χαλαρά. Αλλά ούτε πάρα πολύ σφιχτά. Οπότε τώρα θα το πάρω με το γυαλόχαρτο λίγο, μέχρι να έρθει τέλεια. Είναι χαρά. Τώρα θα το κατεβάσω λίγο αυτό, έτσι ώστε να έρθει κάτω από την καμπύλη αυτή και θα διαμορφώσω το υπόλοιπο κομμάτι. Πάμε. Και λίγο από την άλλη. Λίγο ακόμα να το κατεβάσω από εδώ. Πάμε να το κόψουμε λίγο. Εδώ τα νερά φαίνονται ωραία. Βάλω και ένα σημαδάκι. Και τώρα λίγη κολλίτσα. Και είμαστε έτοιμοι. Το γυρίζουμε και λίγο να πάει παντού η κόλλα. Και είμαστε έτοιμοι. Και με αυτή τη λογική μπορούμε να ενώσουμε όσα κομμάτια θέλουμε και να γίνει ένα μεγάλο κάγκελο, να γίνει ένα ραβδί που περπατάμε και το οτιδήποτε. Σίγουρα δεν θα μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό από ένα ενιαίο κομμάτι ξύλο στο μικρό μας τόρνο. Οπότε καλό είναι να την ξέρουμε αυτή την τεχνική γιατί είναι πολύ χρήσιμη. Ειδικά εδώ αυτό το μυστικό για την ένωση, το μπαλάκι που κάνουμε εδώ. Όπως βλέπετε με τίποτα δεν χωράει στον τόρνο, μόνο του. Σε παλιότερο βίντεο έχω φτιάξει αυτό το κόκαλο για τα παπούτσια. Όπως βλέπετε είναι 1, 2, 3, 4 κομμάτια. Θα βάλω και link στο τέλος του βίντεο.
Είναι στα αγγλικά για όποιον ενδιαφέρεται. Ακόμα και αν έχετε ένα πολύ μεγάλο τόρνο, αυτή η τεχνική πάλι μπορεί να σας φανεί χρήσιμη, διότι δουλεύοντας το κομμάτι-κομμάτι αποφεύγετε τις πολλές ταλαντώσεις. Γιατί σε ένα πολύ μακρύ κομμάτι σίγουρα θα έχετε ταλαντώσεις και θα χρειαστείτε καβαλέτο και διάφορα άλλα. Αυτά παιδιά, με αυτή την τεχνική, ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμη. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε καλά.